Ωραία. Τώρα που θα σου κάνει κατάθεση ψυχής σε λίγο ο Νίκος Οικονομόπουλος, θα σου πω εγώ. Θα τη δεχτώ. Ποιο τραγούδι θέλεις πιο πολύ από αυτό το CD? Μ' αρέσουν το Οικονομόπουλο όλα τα τραγούδια. Τα ευχαριστιέμαι. Έχει ωραίο τραγούδι και ωραία φωνή και ξεχωριστή. Κι εγώ. Ωραία. Λοιπόν, σε λίγο ο Νίκος Οικονομόπουλος εδώ, ορχήστρα τη στείλουμε τώρα, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά δεν είναι και σπάτρα. Καλημέρα, μορφιά μου. Καλημέρα, μορφιά μου, λέει. 23 χρονών παιδάκι. Καλημέρα, μορφιά μου. Γεια σου, μορφιά μου. 3 χρόνια με ξέρεις, 23 θα με λες. Πόσο ήσουν όταν ξεκινήσαμε? Ήμουν 23 τότε, τώρα πήγα 26. Σόπα. Ίδιος είσαι όμως. Αυτά τα 3 χρόνια δεν έχουν γράψει επάνω σου πάνω. Έχω αλλάξει τα μαλλιά. Ούτε τα μαλλιά τα έχεις αλλάξει. Μια φορά πήγες να τα αλλάξεις, μην τα ξαναλλάξεις. Δεν γίνεται. Τώρα έτσι έχουμε αγαπηθεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε αλλαγές. Τι νέα? Εσύ. Πώς πάνε τα κέφια? Δόξα τω Θεώ. Και τώρα εσύ θα μου το απογειώσεις κι άλλο. Αυτό ήρθαμε να κάνουμε, να ξεκινήσουμε. Μα αυτό κάνεις πάντα. Και το κάνεις και πάρα πολύ καλά. Και βέβαια θα ξεκινήσουμε. Και ο κόσμος σε περιμένει και μας έστειλε και email. Πάμε, παιδιά. Και πούντανε και να έρθει και τέτοια. Τρέλα, τρέλα. Το κοινό. Τέρμα τα ψέματα, σε περίμενα όλη νύχτα να'ρθείς. Άσε τα κλάματα και επιμόνα μη μου τηλεφωνείς. Με έχεις λοιπόν δεδομένο, όμως καιρός να σκέφτεις πόσο ακόμα θα μένω σε θέση αναμονής. Τι θα κάνω με σένα, τι θα γίνει με μας? Δεν υπάρχω για σένα και ξαφνικά μ' αγαπάς. Τι θα κάνω με σένα που με ταλαιπωρείς? Ναι, ζητάς παθιασμένα και να φεύγεις μπορείς. Θα σου κάνω ό,τι κάνεις και θα δεις, θα τρελαθείς. Πίσω απ' την αγάπη μου κρυμμένη παριστάνεις το Θεό. Έχεις την καρδιά μου για σπαθί σου κι όλο με χτυπάς μ' αυτό. Πίσω απ' την αγάπη μου κρυμμένη παριστάνεις το Θεό. Εγώ κατάθεση ψυχής κι εσύ ταξίδι αναψυχής. Παίρνω απ' το σώμα σου όσμη και φεδρικό σου είμαι κλειδί. Εγώ κατάθεση ψυχής κι εσύ ταξίδι αναψυχής. Και ποιος σου είπε πως μπορώ να κάνω ό,τι αποφασίζεις? Πως είμαι σαν και σένα εγώ, έτσι νομίζεις? Και ποιος σου είπε πως μπορώ να πω τελειώνω ό,τι γκρεμίζεις? Αρνούμε να μη σ' αγαπώ και μη γυρίζεις, μη γυρίζεις. Πρέπει να ζήσω τώρα αλλιώς, έτσι μου είπες πριν να φύγεις. Φαίνεται έχεις γεννηθεί μονάχα για πληγές να ανοίγεις. Πρέπει να ζήσω τώρα αλλιώς, πρέπει να μάθω να ξεχνάω, να ξέρεις όσο
την καρδιά και το μυαλό. Όσα μου είπες σ' αγαπάω. Και ποιος σου είπε πως μπορώ να κάνω ό,τι αποφασίζεις, πως είμαι σαν και σένα εγώ, έτσι νομίζεις. Και ποιος σου είπε πως μπορώ να πω τελειώνω ό,τι γκρεμίζεις. Αρνούμε να μη σ' αγαπώ και μη γυρίζεις.